Ταυτοποιείτε με το 666. Ξυπνήστε. Όλα αυτά τα barcode, τα QR code, τα τσιπάκια, τα μικροτσίπ. Ξυπνήστε πια! Πού θα σας πάνε? Όχι στο 666. Ξυπνήστε! Να τα διαλύσουμε, ελάτε να τα διαλύσουμε. Ζήτω η πατρίδα! 666. Και ελάτε να τα σπάσουμε αυτά, να τα διαλύσουμε. Ζήτω η ορθοδοξία μας! Όχι στο 666. Αντισταθείτε πια! Ξυπνήστε πια! Τι Έλληνες γίνατε εσείς, ρε Εβραιόδουλοι γίνατε! Να τους πατήσουμε κάτω! Και ελάτε αυτά να τα διαλύσουμε, να τα σπάσουμε. Δεν είναι ούτε Έλληνες, ούτε πατριώτες. Είναι Εβραιόδουλος! Είναι Εβραιόδουλος!